Στην ταράτσα του Λευτέρη. Η κολοπεθαριά ετοιμάζεται να γίνει. Ο Λευτέρης εδώ και το Καρπούζι. Νίκο, έλα να δεις. Το οποίο ζυγίζει 15,5 κιλά, δεν φαίνεται στην κάμερα, είναι τουμπανό. Ας συγκρίνουμε το παπούτσι μου. Και το Καρπούζι θα πέσει. Ας δούμε από πού. Το Καρπούζι θα πέσει από την ταράτσα. Είναι ακριβώς εδώ κάτω. Είναι και τα καλούδια. Είναι και τα καλούδια της ΔΕΗ. Πάμε στα δέντρο ρε. Εντάξει, πρέπει να πάμε στα μάξια. Τα καλούδια της ΔΕΗ ρε μάλακα. Εδώ δεν βλέπεις. Σιγά ρε μάλακα. Σιγά μην τα φτάσει μέχρι τα καλούδια. Σιγά μην κοπεί κιόλας. Τι λες, πιο μακριά ρε μάλακα θα πάει. Στο χαζί, θα το ρίξουμε έτσι το μαλάκα. Δύο θα το ρίξουμε. Μαλάκες, μην φύγετε εκτιμά κάτω να πούμε. Γι' αυτό πας εσύ κάτω να μας πιάσεις. Τι έχεις να πεις? Τι να πω ρε. Πες κάτι για το Καρπούζι. Δεν έχω να πω τίποτα για το Καρπούζι. Ελάτε να το πετάξουμε να τελειώνουμε. Πάω κάτω εγώ. Είμαστε εδώ, κάτω από το Λευτέρη. Ετοιμάζεται να φύγει. Πάμε, πείτε 1, 2, 3 ρε. 1, 2, 3, ξεκίνα ρε. Βάσκε... Γράφω. Βάσκε πες, 1, 2, 3. Πάμε. Βλέπουμε τι έγινε. Πω μάλα. Έλα ρε. Τι δευτερόλεπτο? Μέχρι το δεύτερο φτάσαν τα ζουμιά.